Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 5 Μαΐου του 2023. Πολύ σημαντικές εξελίξεις, κυρίως γύρω από το θέμα της επίθεσης που έγινε στο Κρεμλίνο. Φυσικά ακόμα δεν έχουμε χειροπιαστές αποδείξεις για το ποιος το έκανε, ούτε ενδείξεις για το ποιες είναι οι προθέσεις της Ρωσίας για να αντιδράσει. Πάντως είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Να δούμε τι είπε ο ένας, η μία και η άλλη πλευρά, γιατί το πιο σημαντικό είναι ότι η ρωσική πλευρά πλέον θεωρεί υπεύθυνες τις ΗΠΑ. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνουν. Ίσως θέλουν να φέρουν σε δύσκολη θέση τις ΗΠΑ, ίσως γιατί θέλουν για να αποσύρουν τη στήριξή τους στην Ουκρανία δεδομένης της αντεπίθεσης. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε τι είπε ο ένας, τι είπε ο άλλος και μετά να κάνουμε και ένα σχόλιο. Λοιπόν, μια μέρα μετά τη βαρύτατη καταγγελία της Μόσχας ότι η Ουκρανία οργάνωσε τις προχθεσινές επιθέσεις εναντίον του Κρεμλίνου με στόχο τη δολοφονία του Πούτιν, ήρθε η σειρά και των ΗΠΑ να μπουν στο στόχαστρο της ρωσικής κυβέρνησης. Στη χθεσινή τακτική ενημέρωση του τύπου, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, ο Δημήτρη Πεσκόφ, υποστήριξε χωρίς να παρουσιάσει αποδείξεις, άφησε πάντως να εννοηθεί ότι έχουμε αποδείξεις, να δούμε. Ότι η Ουάσιγκτον βρίσκεται πίσω από το πρωτοφανές συμβάν, καταγγελία την οποία η Ουάσιγκτον χαρακτήρισε ως αστιότητα. Είναι, λέει, γελίο τώρα να λέμε τέτοια πράγματα. Τι είπε λοιπόν ο Πεσκόφ? Και ορισμένοι λένε μην διαβάζεις. Μα πρέπει να λέμε τι ακριβώς είπαν. Επιλέξει, δεν μπορώ να τα θυμάμαι απ' έξω. Οι προσπάθειες αποκήρυξης αυτής της επίθεσης κατά του Κρεμλίνου, τόσο από το Κίεβο όσο και από την Ουάσιγκτον, είναι φυσικά απολύτως γελίες. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αποφάσεις για παρόμοιες ενέργειες, για τέτοιου είδους τρομοκρατικές επιθέσεις, δεν λαμβάνονται στο Κίεβο αλλά στην Ουάσιγκτον, δήλωσε ο Ρώσος αξιωματούχος. Πρόσθεσε δε ότι οι ρωσικές αρχές διεξάγουν κατεπίγουσα έρευνα για την πλήρη διαλεύκανση της υπόθεσης. Απαντώντας τώρα στις δηλώσεις του Ρώσου αξιωματούχου, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, έκανε λόγο για αστιότητες και ψεύδι, προσθέτοντας ότι οι ΗΠΑ ουδέποτε ενθάρρυναν ούτε βοήθησαν την Ουκρανία να πραγματοποιήσει επιθέσεις οποιοδήποτε είδους έξω από τα σύνορά της. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είχαν οποιαδήποτε ανάμειξη σε αυτό το συμβάν. Είναι κάθετη η διάψευση. Τόνισε ο Κίρμπι, προσθέτοντας ότι η κυβέρνησή του δεν γνωρίζει ακόμη τι ακριβώς συνέβη στο Κρεμλίνο. Αφήνει υπονοούμενα δηλαδή ότι μπορεί να είναι κάτι άλλο από αυτό που βλέπουμε. Δηλαδή μπορεί να το έκαναν και οι Ρώσοι, έτσι, και λέει προσέξτε τα χαράματα της Τετάρτης, και ότι οι αμερικανικές υπηρεσίες εργάζονται εντατικά για να διαλευκάνουν τις πραγματικές συνθήκες του περιστατικού. Νωρίτερα, ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι και αυτός είχε απορρίψει κατηγορηματικά την ανάμειξη της χώρας του. Εδώ προσέξτε, θέλω να σημειώσουμε δύο πράγματα. Πρώτον, ο ένας λέει είναι γελίες οι προσπάθειες αποκήρυξης και ο άλλος λέει αστιότητες και ψεύδι. Ο Κίρμπι για αυτά που λένε οι Ρώσοι. Όταν έχουμε τέτοιους χαρακτηρισμούς από τις δύο υπερδυνάμεις του κόσμου, ο ένας λέει ότι είναι απολύτως γελίες οι προσπάθειες να πούν ότι δεν το κάναμε εμείς. Ο άλλος λέει αστιότητες και ψεύδι, δείχνει ότι δεν είμαστε σε καλό δρόμο. Δεν απαντούν έτσι οι εκπρόσωποι αυτοί που εκφράζουν τις κορυφαίες ηγεσίες του κόσμου, έτσι, δεν ξέρω. Γεγονός πάντως παραμένει ότι η επίθεση στο Κρεμλίνο, αν και δεν προκάλεσε τραυματισμούς ούτε άξιες λόγου ζημιές, πυροδότησε κύμα οργής στη Μόσχα, όπως μαρτυρούν δηλώσεις πολιτικών. Κοιτάξτε, τα έχουμε δει αυτά. Επίσης, έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στις προετοιμασίες που γίνονται για την τελετή της Μεγάλης Νίκης, δηλαδή εναντίον των Ναζί. Είναι περίεργο πάντως. Η Ρωσία δεν συμμετείχε μόνη της στον πόλεμο εναντίον των Ναζί. Εκεί έπεσαν κορμιά από όλες τις χώρες της Σοβιετικής Ένωσης και από την Ουκρανία.
Γιατί δεν γίνονται λοιπόν τέτοιες γιορτές της μεγάλης νίκης σε όλες τις χώρες και γίνονται μόνο στη Ρωσία? Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Από τη στιγμή που συμμετείχαν όλοι οι λαοί και τα κράτη που απάρτιζαν τη Σοβιετική Ένωση, κανονικά θα έπρεπε στον ίδιο βαθμό να τιμάται η 9η Μαΐου σε όλες τις χώρες που συνεισέφεραν με κάθε τρόπο και οικονομικά και στρατιωτικά, αλλά και σε κορμιά σε αυτόν τον πόλεμο. Να δούμε τι είπε ο Μετβέντεφ, αν και τι να πω τώρα, έχει χαθεί το μέτρο και πλέον δεν ξέρω αν, πραγματικά το λέω, αν αξίζει τον κόπο να αναφερόμαστε στο τι λέει ο Μετβέντεφ. Δεν είναι λόγια αυτά που πρέπει να βγαίνουν από ανθρώπους που διαχειρίζονται εξουσία, μια εξουσία που έχει και κουμπί με πυρηνικά. Τι να πω τώρα, είναι λόγια αυτά? Λοιπόν, πάμε, θα δούμε, θα το αξιολογήσω και στο μέλλον μπορεί και να αλλάξω στάση και να λέω μόνο 2 λέξεις. Δεν έχουν μείνει άλλες διαθέσιμες επιλογές από τη φυσική εξόντωση του Ζελένσκι και της κλίκας του. Έγραψε στο Twitter ο Μετβέντεφ. Δεν μας χρειάζεται καν για να υπογράψει τη συνθήκη άνευ όρων παράδοσης. Ούτε ο Χίτλερ, όπως γνωρίζουμε, υπέγραψε την παράδοση των Γερμανών. Επίσης χαρακτήρισε τον επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας Ζωζέπ Μπορέλ ως αφθάδη γεροξεκούτη, με αφορμή την έκκληση Μπορέλ να μην χρησιμοποιήσει η Ρωσία την επίθεση στο Κρεμλίνο ως δικαιολογία για κλιμάκωση του πολέμου. Ο Μετβέντεφ διακρίνεται για τις εξωφρενικές δηλώσεις του για μια λεκτική κλιμάκωση για την οποία εκφράζουμε τη λύπη μας. Σχολίασε χθες η Γαλλίδα Υπουργός Εξωτερικών κυρία Κολονά. Να πούμε όμως ότι ενώ συμβαίνουν όλα αυτά αμέσως μετά την επίθεση στο Κρεμλίνο, είχαμε ρεκόρ βομβαρδισμών και από τις δύο πλευρές. Η Ρωσία εξαπέλυσε επιθέσεις με 24 drones, οι Ουκρανοί λένε ότι κατέρριψαν τα 18, ενώ είχαμε μέσα σε 48 ώρες δεύτερη επίθεση με drone στο διηλιστήριο Ηλίτσκ που βρίσκεται στο Νοβοροσίσκ. Το Νοβοροσίσκ είναι το σημαντικότερο λιμάνι της Ρωσίας στον Εύξηνο Πόντο. Ανήκει στην περιφέρεια Κρασνοδάρ, έχουμε μια σημαντική ελληνική κοινότητα εκεί και στις πόλεις που βρίσκονται κατέρωθεν του Νοβοροσίσκ. Μιλούμε τώρα σε αυτήν την περιοχή μόνο πάνω από 20.000 Έλληνες, εύρωστους οικονομικά, ψυχωμένους όσον αφορά το εθνικό του συναίσθημα και δυστυχώς λόγω των κακών σχέσεων με τη Ρωσία τώρα υπάρχει και ένα πρόβλημα, μια απόσταση. Για να έρθουν στην Ελλάδα πρέπει να διανύσουν αποστάσεις, τέλος πάντων. Εκεί λοιπόν είχαμε για δεύτερη μέρα στο διηλιστήριο του Ηλίτσκ επίθεση μετρών και φωτιά. Όπως επίσης και στο Ροστόφ έγινε σε διηλιστήριο στο Ροστόφ. Φαίνεται λοιπόν ότι έχει γίνει σχέδιο να κτυπήσουν νευραλγικά σημεία από τα οποία εξαρτάται ο ανεφοδιασμός των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσίας που δρούν χωρίς δηληστήρια. Δεν έχεις καύσιμα, εντάξει. Το κάνει και η Ρωσία φυσικά στην Ουκρανία και η Ουκρανία απαντά τώρα για να τα λέμε όλα. Τώρα, θεωρώ ότι πιο όριμες είναι οι δηλώσεις του Λαυρόφ για το θέμα. Είπε, ήταν σαφώς εχθρική πράξη. Είναι σαφές ότι οι τρομοκράτες του Κιέβου δεν θα μπορούσαν να την διαπράξουν χωρίς τη γνώση των αφεντικών τους, είπε ο Λαυρόφ σε συνέντευξη τύπου που έδωσε στην Ινδία. Και αυτό είναι σημαντικό. Από την Ινδία. Ξέρετε, όταν είσαι σε μια ξένη χώρα, εάν αυτό που λες ενοχλεί τη χώρα που βρίσκεσαι, δεν το λες εκεί. Τώρα για να τα λέει αυτά πάει να πει ότι το κλίμα τον παίρνει. Να χρησιμοποιήσω μια αγοραία έκφραση για να τα πει. Δεν θα απαντήσουμε μιλώντας για κάζους μπέλι ή όχι. Δεν το αποκλείει και αυτό. Θα απαντήσουμε με συγκεκριμένες ενέργειες, είπε χαρακτηριστικά ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας. Εδώ βλέπετε, επειδή είναι διπλωμάτης ο άνθρωπος, χρησιμοποιεί σωστά τις λέξεις, δεν έχει απίσει τίποτα. Τώρα άμα λες ο ένας είναι γελίος γεροξεκούτης, ο άλλος είναι γελίος, αστείος κτλ. Θεωρώ ότι αυτή η φρασιολογία πρέπει να αποφεύγεται. Τώρα ακούστε να κάνουμε έναν απολογισμό αυτής της επίθεσης εγώ θεωρώ
προσέξτε, όταν κάνεις εκτιμήσεις μπορείς και να παρεξηγηθείς, αλλά εγώ θεωρώ πολύ δύσκολο, να μην πω απίθανο, να έδωσε την εντολή ο Ζελένσκι να χτυπήσουν το Κρεμλίνο. Ήταν σαν να έβαζε το κεφάλι του στο πιάτο. Θεωρώ λοιπόν ότι ούτε πιστεύω ότι το έκαναν κύκλοι μέσα από τη Ρωσία. Δεν το πιστεύω αυτό. Εκτίμηση κάνουμε με βάση όσα έχουμε δει. Το πιο πιθανό είναι αυτήν την ιστορία να την διοργάνωσαν κύκλοι μέσα από την Ουκρανία, οι οποίοι ενδεχομένως να πήραν και γραμμή από κάμια ξένη υπηρεσία. Γιατί το λέω αυτό? Κατά την άποψή μου, ο στόχος αυτής της επίθεσης είναι ο Ζελένσκι. Δηλαδή, υποχρεώνουν τη Ρωσία να κάνει κάτι επαμοιβαιότητη. Δηλαδή να κάνουν ένα χτύπημα το οποίο να χτυπάει και αυτό κάπου στην προεδρία του Κιέβου. Επίσης στοχοποιούν τον ίδιο τον Ζελένσκι, το λέει και ο Μετβέντεφ, έτσι. Ταυτόχρονα θεωρώ ότι ο Μετβέντεφ πλέον πλησιάζει στην ημερομηνία λήξεως. Και τώρα μην παρεξηγηθώ, το χρησιμοποιώ σαν, και είναι μεταφορική η έννοια, σαν ένα άψυχο πράγμα, τον χρησιμοποίησαν, πλησιάζει στην ημερομηνία λήξεως. Άρα δημιουργούν και τις προϋποθέσεις για την απόσυρσή του. Και ταυτόχρονα φέρνουν σε δύσκολη θέση τη Ρωσία. Καταρχάς η Ρωσία δέχτηκε το κύρος της ένα πλήγμα τεράστιο, έτσι. Χτυπήθηκε στην καρδιά. Στην καρδιά η Ρωσία χτυπήθηκε στην καρδιά της. Άρα δέχτηκε ένα πλήγμα. Δεύτερον, την υποχρεώνουν να απαντήσει. Ξέρετε, αν απαντήσει, αν εξοντώσει η Ρωσία τον Ζελένσκι με μία επιχείρηση, τότε αυτομάτως η Ρωσία θα υποβιβαστεί και θα καταστεί μια χώρα που εξοντώνει τους πολιτικούς αντιπάλους. Άρα είναι και αυτό μια παγίδα για την Ρωσία. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα, ότι αν τύχει κάτι στον Ζελένσκι, ποιος θα το χρεωθεί? Από τούδε και στο εξής. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ήταν ένα μήνυμα στον Ζελένσκι αυτό. Τελειώνουμε με τον Ζελένσκι. Φυσικά αυτό θα εξαρτηθεί και από την εξέλιξη της αντεπίθεσης. Ένα συμπέρασμα για μας, θα δούμε το τρίτο θέμα, έχει τεράστιο ενδιαφέρον για μας, για την Ελλαδίτσα μας και την Κύπρο, τεράστιο ενδιαφέρον. Πάντως το θέμα με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι το πρώτο θέμα για στρατό, ναυτικό, αεροπορία, πολιτική άμυνα, για τα πάντα, για τα αεροδρόμια της Ελλάδας, για τα διελιστήρια, τους κρίσιμους στόχους, το θέμα των μη επανδρομένων αεροσκαφών, αλλά και των αντιντρών της άμυνας απέναντι στα μη επανδρομένα αεροσκάφη, πρέπει να είναι το πρώτο θέμα που πρέπει να απασχολεί την Ελλάδα. Κανείς δεν ξέρει τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει και σε μια φάση μιας έντασης καμία προβοκάτσια, να τρέχουμε και να μην φτάνουμε. Πάμε τώρα στην αντεπίθεση. Η αντεπίθεση, πιθανόν τα προκαταρκτικά στάδια της αντεπίθεσης έχουν ξεκινήσει. Δηλαδή συγκέντρωση δυνάμεων, προσπάθειες να δημιουργηθούν ρήγματα στην άμυνα. Έχουν γίνει αυτά ήδη. Ολόκληρη ταξιαρχία επιτέθηκε προχθές στη Ζαπορίζια. Σε αυτή την κύρια προσπάθεια οι Ρώσοι φαίνεται ότι την απέκρουσαν. Χθες είχαμε μια τέτοια απόπειρα να σπάσει το μέτωπο στο Βουλεντάρ και είχαν και κάποιες επιτυχίες οι Ουκρανοί. Επίσης συγκεντρώνουν στρατεύματα στον Μπαχμούτ. Ενδεχομένως να δούμε μια επιχείρηση τις επόμενες μέρες ανακατάληψης στον Μπαχμούτ. Αν και εκεί είχαμε εξελίξεις, είδα ένα βίντεο των Πριγκόζιν, τον επικεφαλής της Βάγνερ. Καλά, πραγματικά, τώρα αυτά είναι εξωπραγματικά. Αυτά που έλεγε, ήταν μπροστά στα πτώματα των μαχητών του και εντάξει, τα είχε το φακό στα θόλωσε, αλλά αυτός τα έδειξε κανονικά και έλεγε πράγματα απίθανα. Να διαβάσουμε μερικά πράγματα. Έλεγε απίθανα πράγματα, έβριζε με μπιπ συνέχεια, έτσι, και τον Σοϊγκού και τον Γκερασίμοφ. Μπιπ, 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 συνέχεια. Γάμα, μπιπ, γάμα, μπιπ, γάμα και πάμε παραπέρα.
και είπε ότι αυτοί δεν έχουν μανάδες, δεν έχουν αδέρφια, δεν έχουν παιδιά. Αυτοί όλοι έπεσαν θύματα της ολιγορίας της διοίκησης του στρατού που δεν μας έφερε πυρομαχικά. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Η Βάγνερ έχει και πυροβολικό, γιατί πυρομαχικά διαφορετικά όπλα έχουν. Έχει και πυροβολικό, δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, και είπε ότι εγώ τις επόμενες μέρες αποσύρω τις δυνάμεις μου από εκεί. Οι Ουκρανοί ερμηνεύουν αυτή την κατάσταση ως πλέον βούληση του ρωσικού στρατού να αναλάβει αυτό στο Μπαχμούτ και να ολοκληρώσει την κατάληψη μέχρι τις 9 του μηνός. Καλά, 5 έχουμε σήμερα, ποτέ δεν την ολοκληρώσει. 6, 7, 8, 9. Να πούν δηλαδή τις 9 του μηνός την ημέρα της νίκης, καταλάβαμε το Μπαχμούτ. Για να δούμε τι είπε ο Πριγκόζιν. Δηλώνω εκ μέρους των μαχητών της Βάγνερ και εκ μέρους της διοίκησης ότι στις 10 Μαΐου 2023 είμαστε υποχρεωμένοι να μεταφέρουμε τις θέσεις μας στο νοικισμό Μπαχμούτ και να αποσυρθούμε από τις θέσεις μας στο νοικισμό Μπαχμούτ και να τις μεταβιβάσουμε στις μονάδες του Υπουργείου Άμυνας, να αποσύρουμε τις εναπομείνασες δυνάμεις της Βάγνερ σε στρατόπεδα διοικητικής μέριμνας για να, είπε τη λέξη, για να γλύψουμε τις πληγές μας. Τα είδα αυτά και δίπλα σε δεκάδες πτώματα, λέει αυτά είναι σημερινά μόνο. Αυτά. Ο Πριγκόζιν δημοσιοποίησε, είπαμε, ένα βίντεο με προσβλητικές εκφράσεις και βρισχές, στο οποίο ο ίδιος κατηγορεί κορυφαίος αξιωματούχος άμυνας για τις απώλειες που υπέστησαν οι μαχητές της οργάνωσης Βάγνερ στην Ουκρανία. Τα βάζει με τον Γερασίμοφ, όπως είπαμε, τα βάζει και με τον Σοϊγκού. Έχουμε έλλειψη 70% σε πολεμοφόδια. Σοϊγκού, Γερασίμοφ, πού είναι τα μπιπ πολεμοφόδια? Φωνάζει στην κάμερα. Οι υπεύθυνοι θα πάνε στην κόλαση, φώναζε ο Πριγκόζιν, πριν δηλώσει ότι οι απώλειες της Βάγνερ θα ήταν 5 φορές μικρότερες αν είχε επαρκή εφόδια. Αυτά είναι παιδιά της Βάγνερ που πέθαναν σήμερα. Το αίμα τους είναι ακόμα νοπό. Ήρθαν εδώ ως εθελοντές και πεθαίνουν για να μπορείτε εσείς να στρογγυλοκάθεστε στα γραφεία σας. Μας βγήκε και επαναστάτης ο Πριγκόζιν. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι είναι σημαντικό αυτό. Να πω τώρα το εξής, ότι είδα μια περίεργη δήλωση του αρχηγού διεθά των Ηνωμένων Πολιτειών, του Μίλεϊ, ο οποίος είπε από την πορεία του πολέμου, της αντεπίθεσης στην ουσία στην Ουκρανία, κρίνεται η παγκόσμια σταθερότητα και αρχιτεκτονική ασφάλειας. Γιατί το είπε αυτό? Το είπε γιατί ο τρόπος με τον οποίο χειρίστηκε η Δύση το θέμα της Ουκρανίας δημιούργησε την εξής κατάσταση. Εάν νικήσει η Ουκρανία θα έχει ιτηθεί η Ρωσία, θα έχει υποστεί πολλές απώλειες, όπως είπαμε, έχει ήδη υποστεί με τις κυρώσεις, με όλα αυτά, και δεν θα έχει πετύχει τους στόχους που έθεσε στην Ουκρανία. Δεν θα έλεγα ότι είναι καθοριστικό για την Ρωσία, είναι μια ήττα για τη Ρωσία. Άρα δεν θα είναι καθοριστικό που θα καθορίσει την τύχη της Ρωσίας. Εάν όμως ιτηθεί, εάν δεν πετύχει η αντεπίθεση και αναγκαστεί η Δύση να πω, δεν μπορεί να επενδύσει ξανά, ξανά πάλι υποστήριξη για άλλη αντεπίθεση και άλλη αυτό, δεν αντέχει η Δύση. Τουλάχιστον αυτό διαβάζουμε. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι, ξέρετε, όταν η Κίνα παρουσίασε ένα σχέδιο 12 σημείων στην Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου, κυκλοφόρησε και ένας χάρτης, τον οποίο εγώ σκόπιμα δεν τον παρουσίασα ούτε στην ιστοσελίδα ούτε πουθενά, κράτησα πισινή, δεν ήξερα αν είναι αληθινός ή όχι. Τι έλεγε αυτός ο χάρτης? Πάντως παρά ήταν επαγγελματικός για να είναι ψεύτικος. Έλεγε ότι το φυσικό όριο της Ουκρανίας την επόμενη μέρα του πολέμου θα είναι ο Δνίπερος ποταμός. Δηλαδή είχε με έντονο χρώμα τις περιοχές που κατέχουν οι Ρώσοι, με ένα διαφορετικό παραπλήσιο χρώμα, ας πούμε κόκκινο και λιγότερο κόκκινο, τις περιοχές μέχρι το Δνίπερο ποταμό, και λέει θα είναι αποστρατικοποιημένη περιοχή, και μετά το Δνίπερο ποταμό η υπόλοιπη Ουκρανία και αυτή αποστρατικοποιημένη, αλλά όχι ελεγχόμενη από τη Ρωσία. Αποστρατικοποιημένη, ελεγχόμενη από τη Ρωσία η περιοχή ανατολικά το Δνίπερο ποταμού. Αυτό λοιπόν το σενάριο
τον χάρτη, όταν τον είδα με επιφυλακτικότητα. Με προβλημάτισε πάντως ο επαγγελματισμός, αλλά και η αληθοφάνεια. Εάν ιτηθεί λοιπόν, εάν δεν κατορθώσει η Ουκρανία να πετύχει τους στόχους που έχει με την αντεπίθεση, που είπαμε ποιοι είναι, στόχοι είναι Αζόφ, απελευθέρωση Κριμαίας. Και αυτό δεν είναι στόχοι της Ουκρανίας, είναι των Αγγλοσαξώνων. Για να μετατρέψουν σταδιακά με την είσοδο στο ΝΑΤΟ της Ουκρανίας και της Γεωργίας τον Εύξηνο Πόντο σε μια ανατοϊκή λίμνη, όπως ακριβώς έγινε με τη Βαλτική. Αυτό στο σχέδιο το ευρύτερο να αποκλείσουν τη Ρωσία από τις θάλασσες. Ο αποκλεισμός της Ρωσίας από τις θάλασσες είναι ένα σχέδιο από τον 18ο αιώνα. Αν όμως υποχωρήσει, δεν καταφέρει η Ουκρανία να πετύχει τους στόχους της με την αντεπίθεση, σημαίνει ότι θα πάψει σταδιακά η υποστήριξη της Δύσης και χωρίς υποστήριξη της Δύσης δεν μπορεί να αντέξει την πίεση μιας Ρωσίας που απέκρουσε την αντεπίθεση και θεωρείται και νικητής. Αυτό λοιπόν σημαίνει πραγματικά ανατροπή στην περιοχή, μια Ουκρανία κατά τα πρότυπα της Κορέας, Βόρεια-Νότια Κορέα, εδώ θα έχουμε Ανατολική-Δυτική Ουκρανία, και πλέον θα έχουν κάθε λόγο να ανησυχούν, παρότι το άρθρο 5 του ΝΑΤΟ τις καλύπτει, οι τρεις χώρες της Βαλτικής, λόγω της ισχυρής ρωσικής μειονότητας που έχουν τουλάχιστον οι δύο χώρες, Λεττονία και Εσθονία, και λόγω της κρισιμότητας των ακτών τους στη Βαλτική. Αυτό πιθανόν να εννοούσε ο αρχηγός ΓΕΘΑ Αμερικανός, που είπε κινδυνεύει η παγκόσμια. Λοιπόν, αυτά σε σχέση με την αντεπίθεση. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι σημαντικό και αφορά πραγματικά την πατρίδα μας. Είδα χθες ένα βίντεο. Έχω λογαριασμούς από Ουκρανούς, φιλοουκρανούς, φιλορώσους στο Twitter και παρακολουθώ, όντως δίνουν πολλά πράγματα. Βλέπω λοιπόν ένα βίντεο, μέρα μεσημέρι, πετάει μη επανδρωμένο αεροσκάφος πάνω από το Κίεβο, αυτό έγραφαν όλοι, και βάλετε από πυρά όπλων ευθυτενούς τροχιάς, δηλαδή από πολυβόλα βασικά, αντιαεροπορικά, γιατί φαίνονται τα τροχιοδεικτικά. Δεν το βρίσκουν και κάποια στιγμή μετά από λίγα δευτερόλεπτα φεύγει ένας πύραυλος αντιαεροπορικός και το καταρρίπτει. Όμως φαινόταν ότι αυτό το μη επανδρωμένο αεροσκάφος ότι ήταν τουρκικής κατασκευής Bayraktar TAF Β2. Και λέω τώρα, είναι δυνατόν να έκανα λάθος μέρα μεσημέρι και οι Ουκρανοί να έριξαν το δικό τους Bayraktar, η Ουκρανική αεράμινα? Επικράτησε μια σύγχυση, βγήκαν κάποιες ανακοινώσεις, μέχρι που στο τέλος αναγκάστηκαν οι Αμερικανοί, οι Ουκρανοί να δηλώσουν ότι καταρρίψαμε εμείς το Bayraktar γιατί τέθηκε εκτός ελέγχου. Να δούμε τι ακριβώς είπαν και μετά θα σας πω ποια είναι και... Λοιπόν, γύρω στις 8 η ώρα Μόσχας στις 4 Μαΐου χάθηκε ο έλεγχος ενός μη επανδρωμένου αεροσκάφους Bayraktar TAF Β2 που εκτελούσε προγραμματισμένη πτήση στην περιοχή του Κιέβου, ανέφερε η διοίκηση της πολεμικής αεροπορίας της Ουκρανίας. Η ανεξέλεγκτη πτήση του μη επανδρωμένου αεροσκάφους στον εναέριο χώρο της πρωτεύουσας θα μπορούσε να έχει οδηγήσει σε ανεπιθύμητες συνέπειες, οπότε αποφασίστηκε να καταρρευθεί. Πιθανώς η απώλεια ελέγχου συνέφη ως αποτέλεσμα τεχνικής δυσλειτουργίας. Λοιπόν, λέει, πρόκειται για καταρχάς καταρρίφθηκε κατά πάσα πιθανότητα από γερμανικής κατασκευής αντιπυραυλικό σύστημα Iris-T. Δηλαδή η Ουκρανική πολεμική αεροπορία έχασε ένα Bayraktar αξίας 10-12 εκατομμυρίων δολαρίων ευρώ και έναν πύραυλο και αυτός κάνα εκατομμύριο το έχει.
Έτσι, να δούμε λοιπόν. Πρόκειται για ένα πολύ περίεργο περιστατικό που δεν εξηγείται από τους επίσημους ισχυρισμούς των αξιωματούχων του Κιέβου. Είναι πολύ πιθανόν ότι μετά την απογείωσή του, το μη επανδρωμένο αεροσκάφος να μπήκαν μέσα στο λογισμικό του, ας πούμε τη λέξη hacker, αλλά όχι τίποτα ιδιωτική, στρατιωτικοί Ρώσοι, πήραν τον έλεγχο του Μπαϊρακτάρ και όταν το κατέριψαν ήταν πάνω από την πλατεία Μεϊντάν και κοντά στο Προεδρικό Μέγαρο. Δηλαδή υπήρχε πιθανότητα επειδή ήταν οπλισμένο, να στοχεύσει στο Προεδρικό Μέγαρο και να το χρεώσουν στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία, διότι δεν θα μπορούσε να πει η Ουκρανία ότι μας επιτέθηκε ή χτύπησε το Προεδρικό Μέγαρο η Ρωσία, διότι ήταν ένα δικό τους, γι' αυτό πήραν την απόφαση να το καταρρίψουν. Γιατί μας αφορά το θέμα? Υπήρχαν πληροφορίες εδώ και καιρό ότι οι Ρώσοι και οι Ισραηλινοί έχουν στα χέρια τους τη λύση για το πρόβλημα Μπαϊρακτάρ. Να το ξαναπώ. Υπήρχαν πληροφορίες εδώ και μήνες ότι οι Ρώσοι και οι Ισραηλινοί έχουν στα χέρια τους το κλειδί με το οποίο μπορούν να κάνουν τον Μπαϊρακτάρ όπλο δικό τους και να το στρέψουν εναντίον του κατόχου, όπως έγινε με την Ουκρανία. Και αυτός είναι ο λόγος που δεν τα είδαμε να εμφανίζονται το τελευταίο διάστημα στον ουρανό της Ουκρανίας. Δεν ξέρετε, το έχετε ακούσει. Τώρα θα μου πείτε γιατί το απογείωσαν χθες. Ποιος ξέρει? Εν όψη μετά την επίθεση ήθελαν, το είχαν για παρατήρηση, δεν ξέρω. Πάντως φαίνεται ότι κουβαλούσε, ήταν οπλισμένο γιατί είχε έκρηξη μετά την... δεν νομίζω αυτό που είδα να ήταν μόνο από τα καύσιμά του. Πιθανότητα είχε και πυρομαχικά. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Αυτό σημαίνει ότι αν έχεις μια χώρα με δυνατές υπηρεσίες, το όπλο του απέναντι, έχει τώρα καμιά 150 Μπαϊρακτάρ έχει, και μας τα κουνάει και λέει θα σας κάνουμε και θα σας ράνουμε. Αυτά λοιπόν μπορείς να τα μετατρέψεις σε δικά σου όπλα και να τα κάνεις να βαράνε αυτόν που τα έχει. Δεν είναι τρομερό πραγματικά? Θα μου πείτε πού πάει το μυαλό σου. Εντάξει, το δικό μου μυαλό είναι λογικό εκεί να πάει τώρα. Πού αλλού να πήγαινε, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, τον Ανδρέας Κλουθ το γνωρίζουμε. Έχουμε διαβάσει άρθρα του στο Bloomberg αρθρογραφή. Επειδή έχουμε πει ότι η Ουκρανία βλέπει ότι υπάρχουν τάσεις απαγκίστρωσης της Δύσης, δεν θα συνεχίσουν επάπερο να στηρίζουν την Ουκρανία. Και ξέρει ο ίδιος ο Ζελένσκι ότι η αντεπίθεση δεν είναι εύκολη. Για παράδειγμα, είδα σήμερα ένα άρθρο όπου τα αυτοκινούμενα πυροβόλα 155 χιλιοστών, τα λεγόμενα Panzer, που έχουν, νομίζω 14 έδωσαν οι Γερμανοί στους Ουκρανούς, έχουν τεράστια προβλήματα. Διότι, λέει, είναι ευάλωτα πολύ στη σκόνη, στη λάσπη, κολλάνε στη λάσπη, αλλά και στο εσωτερικό τους. Είναι με ειδικά πατούμενα μέσα οι χειριστές, δηλαδή βγάζουν έξω τα παπούτσια τους και φοράνε ειδικά, έχει ηλεκτρική σκούπα μέσα, να μην έχει υγρασία, να μην έχει σκόνη, γιατί είναι ευαίσθητο. Θέλει δηλαδή συντήρηση και λένε ότι αφού όταν καταναλώσει τα πυρομαχικά μετά θέλει μια μέρα να το κάνει συντήρηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι και υπάρχουν και πολλά προβλήματα βατότητας στα πεδία των μαχών. Δηλαδή τώρα με τις βροχές που έχουν λιώσει οι πάγοι θέλει 10-15 μέρες για να γίνουν βατά. Γνωρίζοντας λοιπόν ο Ζελένσκι τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσει η χώρα του, πιεζόμενοι, έτσι, τον πιέζουν, κάνει αντεπίθεση. Ξέρει όμως αυτός τα προβλήματα, προσπαθεί αφενός με να πιέσει καταστάσεις για να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ και αφετέρου να βγάλει τον πόλεμο έξω από το έδαφος της Ουκρανίας για να εμπλέξει όσο το δυνατόν περισσότερο τη Δύση στον πόλεμο. Με βάση λοιπόν αυτό έγραψε σήμερα στο Bloomberg ένα άρθρο ο Κλουθ, ο οποίος είναι φίλο Ουκρανός, φίλο Νατοϊκός, φίλο Δυτικός, αλλά
Για να δούμε τι λέει. Η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ θα οδηγήσει στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν είναι εύκολες κουβέντες αυτές, να τις βλέπεις στο Bloomberg. Εδώ δίνει γραμμή. Ο γνωστός αρθογράφος του Bloomberg, Ανδρέας Κλουθ, εξηγεί γιατί δεν πρέπει να γίνει δεκτή η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ κινδυνεύει να προκαλέσει Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, έγραψε σήμερα σε άρθρο του που δημοσιεύτηκε στο Bloomberg ο Κλουθ. Υπάρχουν εξαιρετικοί λόγοι για να γίνει δεκτή η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Υπάρχουν όμως και καλύτεροι λόγοι για να μην ενταχθεί και περιλαμβάνουν μία διολίσθηση προς τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έγραψε στο άρθρο γνώμης σήμερα, Παρασκευή. Παραδεχόμενος φυσικά ότι μια τέτοια απόφαση του ΝΑΤΟ θα προκαλέσει απογοήτευση, λογικό είναι, στους Ουκρανούς. Ο Κλουθ υπενθυμίζει ότι η ρήτρα αμοιβαίας άμυνας του ΝΑΤΟ, το άρθρο 5 του καταστατικού του ΝΑΤΟ, συνεπάγεται μία αυτοματοποίηση που δεν μοιάζει με αυτή των πιο περίπλοκων διαμορφώσεων συμμαχίας που οδήγησαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Που εκεί, ξέρετε, δεν ήταν αυτοματοποιημένα. Εδώ σου λέει είναι αυτοματοποιημένο. Χτύπησαν μέλος του ΝΑΤΟ, πρέπει να εμπλακεί το ΝΑΤΟ. Αυτή η εκτίμηση δεν αφορά το αν η Ουκρανία ανήκει στη Δύση ή όχι. Ανήκει στη Δύση και ως εκ τούτου θα πρέπει να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση το συντομότερο δυνατό. Σημειωτέων από το 2014. Δείτε ένα βίντεο που έχω, μια ομιλία που έκανα το 2014 στη Θεσσαλονίκη και είπα τι θα ακολουθήσει, αυτόν τον πόλεμο δηλαδή, και για να μην φτάσουμε στον πόλεμο, ότι η λύση είναι για όλους, η καλύτερη λύση είναι να μπει η Ουκρανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα ήταν ευχαριστημένοι και οι Ουκρανοί, θα ήταν Ευρωπαίοι πολίτες, και οι Αμερικανοί, διότι μέσα από τη διαδικασία της ενσωμάτωσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα ήταν πιο δύσκολο για τη Ρωσία να έχει την Ουκρανία στη σφαίρα επιρροής της, διότι αυτό ήθελαν οι Δυτικοί, αλλά πιστεύω ότι θα ήταν σε ένα βαθμό ικανοποιημένοι και οι Ρώσοι. Γιατί τα 11 εκατομμύρια Ρώσων που κατοικούν στην Ουκρανία θα εξέλεγαν και καμιά 15 ευρωβουλευτές φιλικούς προς την Ρωσία, άρα η Ρωσία θα είχε και ένα πόδι μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο και στην Ευρώπη. Και θα ήταν όλοι ευχαριστημένοι και πόλεμο δεν θα είχαμε. Τώρα κατόπιν εορτής, αφού θρηνούμε δεκάδες χιλιάδες θύματα και εκατομμύρια πρόσφυγες, τώρα μας λένε βάλτε τη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Χαίρομαι πολύ, καλά που ξυπνήσατε. Πάμε λοιπόν. Αυτή η εκτίμηση δεν αφορά λοιπόν το αν η Ουκρανία ανήκει στη Δύση. Ανήκει και ως εκ τούτου πρέπει να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση το συντομότερο δυνατό, κατόπιν εορτής. Ούτε το ζήτημα της ένταξης αποτελεί επιλογή για το αν οι δυτικοί σύμμαχοι θα πρέπει να συνεχίσουν να υποστηρίζουν τους Ουκρανούς στον ηρωικό αγώνα τους ενάντια στους Ρώσους εισβολής. Λέει δηλαδή, το ότι δεν τη δεχόμαστε στο ΝΑΤΟ τώρα δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να συνεχίζουμε να την υποστηρίζουμε ενάντια στους Ρώσους εισβολής. Η παράληψη μιας επίσημης πρόσκλησης τώρα για ένταξη στη συμμαχία επιπλέον δεν χρειάζεται να εμποδίσει την Ουκρανία, η οποία το 2019 κατοχύρωσε τη φιλοδοξία να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, στο σύνταγμά της, να προχωρήσει κάποια στιγμή στο μέλλον, αφού υπερασπιστεί επιτυχώς τον εαυτό της με τη βοήθεια της Δύσης ενάντια στην επίθεση του Πούτιν, λέει ο Κλουθ. Ωστόσο, η εγγύηση ασφάλειας που παρέχεται με την ιδιότητα μέλους και η οποία εκφράζεται στο άρθρο 5 δεν μπορεί να της δοθεί υπό τις παρούσες συνθήκες. Καμία συμμαχία, και το ΝΑΤΟ είναι η πιο επιτυχημένη συμμαχία σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας, δεν πρέπει να δέχεται μια χώρα ενώ αυτό το κράτος βρίσκεται ήδη σε πόλεμο εναντίον του εχθρού της συμμαχίας, ενός εχθρού που την χάνει να έχει και πυρηνικά όπλα. Αυτή η στάση υποκλίνεται στον ρεαλισμό. Είναι ένα συμπέρασμα που βγαίνει από τον εγκέφαλο και όχι από την καρδιά, που χτυπά για το Κίεβο. Δηλαδή δεν θέλει ο Κλουθ τώρα να τα χαλάσει με το Κίεβο, αλλά λέει δεν μπορείτε παιδιά να μπείτε τώρα. Τι να κάνουμε, να καταστρέψουμε τον ΝΑΤΟ και τον κόσμο, έτσι. Να πούμε ότι ο Ζελένσκι μετά από αυτά είπε, το ομολόγησε και στη Φιλανδία και στην Ολλανδία, εντάξει λέει, αλλά δώστε μας μια υπόσχεση χειροπιαστή, όχι κάποια στιγμή στο μέλλον. Εντάξει, θα τελειώσουμε τον πόλεμο, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι μόλις τον τελειώσουμε, τότε σίγουρα χωρίς βέτο κτλ. Θα είμαστε το 33ο μέλος
της νατοικής οικογένειας. Αυτό θέλει. Λοιπόν, επίσης γίνεται και μια αναφορά ότι ο Τραμπ είπε ότι αν εκλεγώ το 24, αν ήμουν εγώ λέει, δεν θα είχε γίνει πόλεμος. Αν ήμουν τώρα πρόεδρος των τελείωνας 24 ώρες και το 24 αν εκλεγώ δεν θα υπάρχει πόλεμος. Δεν ξέρω τώρα τι να πω μέχρι το 24. Ποιος ζει, ποιος πεθαίνει. Πάμε στο επόμενο θέμα μας που είναι, όταν λέω ποιος ζει, ποιος πεθαίνει, ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει. Να τελειώσει με τους καλύτερους όρους για την Ουκρανία, ό,τι θέλει ας κάνει, να τελειώσει ο πόλεμος για να σταματήσει η τραγωδία του Ουκρανικού λαού, αλλά να μην κινδυνεύει και η ανθρωπότητα, έτσι. Υπάρχουμε και εμείς σε αυτό το... Λοιπόν, είχαμε ένα τρομερό επεισόδιο μεταξύ της Γαλλίας και της Ιταλίας. Δηλαδή, δύο χώρες συγγενείς. Η Γαλλία και η Ιταλία είναι συγγενείς, είναι και συγγενή έθνη, είναι και καθολικοί. Πώς είναι δυνατόν να χάνεται το μέτρο και να καθιβρίζει ο ένας τον άλλον? Ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι το μεταναστευτικό. Τώρα αντιλαμβάνονται όλοι τι βάρος σήκωσε και συνεχίζει να σηκώνει η Ελλάδα με το μεταναστευτικό. Κατηγορεί λοιπόν η Γαλλία την Ιταλία για το μεταναστευτικό, για τον αριθμό των μεταναστών που φτάνουν στην Ιταλία, οι οποίοι με κάποιο τρόπο μετά πάνε και στη Γαλλία. Λογικό είναι αυτό. Τώρα, συγγνώμη, δεν θέλω να πάρω το μέρος κανενός, αλλά τι θα μπορούσε να κάνει η Ιταλία? Να στείλει στρατό απέναντι στις ακτές της Τινησίας και της Λιβύης για να αποτρέπει τους λαθρεμπόρους οι οποίοι κουβαλάνε, λέει, τα δολάρια στη Λιβύη με τα κοντέινερ από την λαθρεμπόριο ανθρώπων. Με τα κοντέινερ τα δολάρια, μου το λένε φίλοι μου που έχω επαφές εκεί πέρα. Τέλος πάντων, εκεί ξέφυγε η κατάσταση, το έχω πει τώρα, δεν είναι δυνατόν οι αξιωματούχοι των χωρών να μιλάνε έτσι. Λοιπόν, προσέξτε. Η γαλλική κυβέρνηση πρέπει να ζητήσει συγγνώμη προκειμένου να ξεπεραστεί η κρίση στη σχέση της με την Ιταλία μετά τα απαράδεκτα σχόλια του Γάλλου Υπουργού Εσωτερικών Ζεράλ Νταρμανέν, δήλωσε σήμερα σε συνέντευξή του ο Ιταλός Υπουργός Εξωτερικών Αντώνιο Ταγιάννη. Όχι ο Ταβιάννη, ήταν ο σκηνοθέτης, έτσι. Αδερφοί ήταν αυτοί, οι αδερφοί Ταβιάννη νομίζω. Δύο αδέρφια δηλαδή. Χθες, Πέμπτη, ο Ταγιάννη ματέωσε την επίσημη επίσκεψη που επρόκειτο να πραγματοποιήσει στο Παρίσι, γράφοντας στο Twitter ότι τα όσα είπε ο Νταρμανέν είναι απαράδεκτα και προσβάλλουν την Ιταλία και την Πρωθυπουργό Τζόρτζια Μελόνι. Ένας υπουργός εξωτερικών δεν μπορεί να τολμήσει να κάνει αυτό που έκανε αυτός ο κύριος. Εντάξει, ο υπουργός εξωτερικών είναι επικεφαλής διπλωματίας, είπαμε, είδαμε και ο Λαυρόφ πιο στρογγυλοποιημένα. Αν κάποιος εκτοξεύσει μία πρόκλητη προσβολή, το λιγότερο που μπορεί να κάνει είναι να ζητήσει συγγνώμη. Σε αυτή την περίπτωση ο Νταρμανέν προσέβαλε τους Ιταλούς καθώς και την κυβέρνηση και την Πρωθυπουργό. Τι είπε ο Νταρμανέν? Χθες λοιπόν, μιλώντας στο γαλλικό ραδιόφωνο, είπε ότι η Ιταλίδα Πρωθυπουργός Μελόνι είναι ανίκανη να διαχειριστεί τα μεταναστευτικά προβλήματα της χώρας της, όπου καταγράφεται ρεκόρ αυξήσεων από τη Βόρεια Αφρική. Επίσης τη συνέκρινε με την επικεφαλής της ακροδεξιάς στη Γαλλία, την Μαρί Λεπέν. Η ακροδεξιά έχει ένα ελάττωμα, ότι λέει ψέματα στον λαό, κατέληξε ο Νταρμανέν. Εδώ λοιπόν το σχόλιο του Υπουργού Εσωτερικών της Γαλλίας ήταν διπλά δηλητηριώδες, έτσι, φαρμακερό. Αφενός με την είπε ανίκανη την Μελόνι, μετά την είπε και ψεύτρα, ότι δηλαδή υποσχέθηκε στον κόσμο ότι θα αντιμετωπίσει το πρόβλημα και τώρα που ανέλαβε στην εξουσία, αντί να μειωθούν, αυξήθηκαν οι ροές. Έτσι διερμηνεύω την δήλωση. Φυσικά και πρόκειται για προσβολή, απρόκλητη επίθεση, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει μια διπλωματική γλώσσα και όχι αυτή την έκφραση η οποία οδήγησε στην ακύρωση προγραμματισμένου ταξιδιού του Υπουργείου Εξωτερικών. Αυτό λέγεται διπλωματική κρίση στις σχέσεις Γαλλίας-Ιταλίας. Πάμε στο επόμενο θέμα μας που είναι, ξέρετε, τελευταία φορά που εμφανίστηκαν οι Πέρσες στη Μεσόγειο, εμφανίστηκαν το 499 νομίζω με την Ιωνική Επανάσταση.
τότε η Μίλητος παρασυρθήσα. Η Μίλητος ήταν η βασίλισσα, όχι της Ιωνίας, της Μικρασίας. Ήταν η πόλη που δεν είχε καταληφθεί ποτέ. Γιατί ήταν ένα χέρι μέσα στη θάλασσα, είχε 2 λιμάνια, δεξιά και αριστερά από αυτήν την, ας πούμε, το χέρι που έβγαινε μέσα στη θάλασσα, και ήταν προστατευμένη λοιπόν, επειδή ήταν μέσα στη θάλασσα, με πύλη και οχυρωμένη, δεν την είχαν καταλάβει ποτέ, είχε συσσωρεύσει απίστευτα πλούτη. Και όταν ξεκίνησαν οι Ιρανοί, οι Πέρσες, να θέτουν υπό την κυριαρχία τους τις πόλεις της ελληνικές της Μικράς Ασίας και της Ιωνίας και της Αιωλίδας και της Ιωνίας, τότε η μόνη που δεν υποτάχθηκε ήταν η Μίλητος. Και αφού είχαν υποταχθεί οι περισσότερες όλες οι πόλεις, ήρθε η στιγμή να πολιορκήσουν τη Μίλητο. Από ξηράς κυρίως δε και από θαλάσσης. Όταν λοιπόν έγινε αυτό, όταν πριν την πολιορκήσουν, ήρθε ο βασιλιάς της Νάξου, πήγε στην Μίλητο και τους είπε, γιατί δεν επαναστατείτε, γιατί δεν παίρνεις τις Ιωνικές πόλεις που πληρώνουν φόρο, δεν τις παίρνεις μαζί σου να επαναστατήσετε εναντίον των Περσών. Και διαβουλεύθηκε η Μίλητος με την Αθήνα, και η Αθήνα, γιατί ήταν η μητέρα, η Αθήνα, η καρδιά της Ιωνίας ήταν η Αθήνα, η Μίλητος ήταν η καρδιά της Μικρασιατικής Ιωνίας, και η Αθήνα, παίρνοντας την υποστήριξη της υπερδύναμης της εποχής που ήταν η Αθήνα, επαναστάτησε η Μίλητος. Οι Πέρσες, θα δείτε που θα φτάσουμε γιατί το αναφέρουμε αυτό. Οι Πέρσες λοιπόν πήραν το ναυτικό των Κιλίκων, οι Κίλικες ήταν εκεί στη Μερσίνα, στα Άδανα, και ένα φίλο που ήξερε από θάλασσα, και κατήφθηναν το ναυτικό τους, που δεν ήταν δικό τους, επαναλαμβάνω, αυτή η Περσία που είναι, το κατήφθηναν στην κατεύθυνση της πολιορκίας της Μιλήτου, για να καταλάβουμε τη Μίλητο, η οποία είχε επαναστατήσει όπως είπαμε. Εκεί λοιπόν η Μίλητος έστειλε πρέσβεις στις όλες τις πόλεις της Ιωνίας και της Αιωλίδας, αλλά και στην Αθήνα, να στείλουν πλοία για να αντιμετωπίσουν τον στόλο των Περσών που ερχόταν. Τελικώς νομίζω ότι μόνο η Λέσβος ή η Χίος ή η Λέσβος έστειλαν πλοία, κανένας άλλος δεν έστειλε. Ενώ στην αρχή όλοι συμφώνησαν για την Ιωνική Επανάσταση, μετά ο καθένας έβγαλε την ωρά τους. Και αυτή η οποία κυριολεκτικά πούλησε τη Μίλητο ήταν η Αθήνα. Τελικώς έγινε η ναυμαχία της Λάδης. Λάδη ήταν ένα νησάκι μπροστά από την Μίλητο. Έγινε εκεί η περίφημη ναυμαχία της Λάδης, όπου εκεί νίκησαν οι Πέρσες, στη συνέχεια κατέλαβαν την Μίλητο, ανέσκαψαν ακόμα και τους δρόμους, έκοψαν και τα δέντρα της, ελεηλάτησαν φυσικά τον πλούτο που είχε σωρευτεί αιώνες, και έστειλαν ανδράποδα, πούλησαν δηλαδή και τον πληθυσμό της. Αυτήν την τραγωδία της Μιλήτου, την άλωση της Μιλήτου, ο Φρίνιχος την έκανε τραγωδία. Και ξέρετε, η τραγωδία υπήρχε η επίσημη παρουσίαση της τραγωδίας, αλλά την παραμονή ήταν η τελική πρόβα, την οποία την παρακολουθούσαν με μειωμένο εισιτήριο οι απλοί, ο απλός λαός. Την επόμενη μέρα ήταν η επίσημη και η πλούσιοι. Όταν λοιπόν παρουσίασε την Μιλήτου άλωση ο Φρίνιχος στο θέατρο, με την οποία στυλίτευε τη στάση της Αθήνας, δημιουργήθηκε τόσο μεγάλο πρόβλημα στον κόσμο και οργή εναντίον της Αθήνας, που θύμισε οικία κακά. Και για πρώτη φορά τότε επιβλήθηκε πρόστιμο στο Φρίνιχο και απαγορεύτηκε την επόμενη μέρα να παρουσιαστεί αυτή η παράσταση. Από τότε λοιπόν άρχισαν να εμφανίζονται οι Πέρσες. Μετά από 10 χρόνια είχαμε τους Σαλαμίνα και Μαραθώνα και Σαλαμίνα και τα λοιπά. Όμως μετά την ναυμαχία της Σαλαμίνας, οι Πέρσες στην ουσία
σταδιακά αποσύρονται από τη Μεσόγειο, δέχθηκαν και την ήττα του Γερμούκ το 600 τόσο, στον Ιερομοίακα ποταμό και εξαφανίστηκαν από την περιοχή. Ιτήθηκαν, εξαφανίστηκαν. Είχε προηγηθεί η νίκη η εκστρατεία του Ηρακλείου, το 641 αν δεν κάνω λάθος, μετά από λίγα χρόνια η μάχη του Γερμούκ, αλλά το Ιερομοίακα ήταν μεταξύ των Αράμων και των Βυζαντινών. Ο Ηράκλειος ήταν αυτός που τους τελείωσε. Από τότε λοιπόν, από το 641, τώρα εμφανίζονται οι Πέρσες ξανά στις ακτές της Μεσογείου, δια του Λιβάνου και της Συρίας. Για να δούμε λοιπόν τι έγινε στην διήμερη επίσκεψη του Προέδρου του Ιράν, του Ραΐσι, στη Δαμασκό. Ο Ιρανός Πρόεδρος Ευραχίμ Ραΐσι και ο σύλλογος ομόλογος του Μπασάρ Αλ Άσαντ δεσμεύτηκαν να ενισχύσουν τις διμερείς σχέσεις και να αναπτύξουν τις οικονομικές σχέσεις των χωρών τους με έμφαση την ανοικοδόμηση κατά το τέλος της διήμερης επίσκεψης στη Δαμασκό. Από την έναρξη του πολέμου στη Συρία, το Ιράν προσέφερε στο Δαμασκό κρίσιμη οικονομική και στρατιωτική βοήθεια και συνδρομή, η οποία βοήθησε την Συριακή κυβέρνηση και να μείνει όρθια, αλλά και να ανακτήσει ένα μεγάλο μέρος των εδαφών που είχαν καταλάβει είτε το Ισλαμικό κράτος, είτε οι λιποτάκτες του Συριακού στρατού μαζί με τρομοκράτες τζιχαντιστές που υποστηρίζει η Τουρκία. Σε αυτή την προσπάθεια βοήθησε και η Ρωσία. Οι συναντήσεις Ραΐσι και Άσαντ επικεντρώθηκαν σε τρόπους ανάπτυξης και ενίσχυσης των διμερών σχέσεων, με έμφαση στη διατήρηση της συνεργασίας στην ανοικοδόμηση της Συρίας έπειτα από 12 χρόνια πολέμου. Σύμφωνα με την κοινή δήλωση που εκδόθηκε σήμερα, ο Άσαντ θέλει να προχωρήσει στην ανοικοδόμηση και των υποδομών αλλά και της χώρας για να επανακινήσει την οικονομία παρά τις κυρώσεις της Δύσης που πλήττουν τη χώρα του. Τώρα, μετά αναρωτιέται η Δύση γιατί φεύγει ο κόσμος και πάει από την άλλη μεριά. Πώς να μην πάει. Οι δύο άνδρες εξέφρασαν τη βούλησή τους να αναπτύξουν τις οικονομικές και εμπορικές σχέσεις τους. Ο Ραΐσι και ο Άσαντ υπέγραψαν προχθές Τετάρτη πρωτόκολλο συμφωνίας για ένα σχέδιο στρατηγικής συνεργασίας σε πολλούς τομείς, μεταξύ των οποίων η γεωργία, οι σιδηρόδρομοι, η πολιτική αεροπορία, το πετρέλαιο και η δημιουργία ελευθέρων ζωνών για προσέλκυση επενδύσεων. Κλείνοντας την πρώτη επίσκεψη Ιρανού Προέδρου στη Συρία από το 2010, ο Ραΐσι έκανε λόγο για επίσκεψη καμπή στις σχέσεις των δύο συμμάχων χωρών. Να σημειωθεί ότι αυτή η επίσκεψη γίνεται ενώ η Συρία σταδιακά επανενσωματώνεται στον αραβικό κόσμο. 19 του μηνός έχουμε σύνοδο του Αραβικού Συνδέσμου, δηλαδή Παναραβικό Σύνδεσμο. Δεν είναι σαφές αν θα παραστεί, κλήθηκε η Συρία, αν θα παραστεί ο ίδιος ο Άσαντ. Πάντως υπάρχει μια διαδικασία επιταχυνόμενη εξομάλυνσης των σχέσεων του Άσαντ με τις αραβικές χώρες και όχι μόνο. Και σε αυτή τη φάση έρχεται και η επίσκεψη του Ραΐσι και έτσι θα ξαναδούμε το Ιράν στις ακτές της Μεσογείου μετά το 641 μετά Χριστόν και την εκστρατεία του Ηρακλείου που στην ουσία διέλυσε το Περσικό κράτος, θα τους ξαναδούμε να δραστηριοποιούνται στη Μεσόγειο. Εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει, απλά τα ιστορικά δεδομένα παραθέτω. Λοιπόν, πάμε. Καλά τώρα. Λοιπόν, έρχεται ο Ερντογάν και ο Σοηλού σας τα είπα χθες, έτσι, ότι λέει ότι αυτό είναι ένα πραξικόπημα οι εκλογές. Εάν μας διώξουν από την εξουσία, αυτό θα γίνει με πολιτικό πραξικόπημα. Διότι όλη η Δύση, η οποία έκανε το πραξικόπημα το στρατιωτικό και δεν πέτυχε, ό,τι δεν πέτυχε με το στρατιωτικό πραξικόπημα θα το πετύχει με το πολιτικό. Και επικαλέστηκε, τις έβαλε μάλιστα να παίξουν στην τηλεόραση τις δηλώσεις του Biden που είπε να ενώσουμε την αντιπολίτευση για να πέσει ο Ερντογάν γιατί είναι αυταρχικός, απολυταρχικός κτλ. Ενώ υπάρχει αυτό λοιπόν και ενώ έχει χαρακτηρίσει ο Σοηλού ως πολιτικό πραξικόπημα, που τι σημαίνει αυτό? Αυτό αποτελεί θεμέλιο για να αμφισβητήσουν το αποτέλεσμα μετά. Να πούν δεν αναγνωρίζουμε την νίκη του Κελιζάρογλου, διότι την πέτυχε
με την υποστήριξη των ξένων. Δεν είναι η καθαρή βούληση του τουρκικού λαού. Με πραξικόπημα. Εμείς δεν αναγνωρίζουμε πραξικόπημα, όπως δεν αναγνωρίζουμε το πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου του 2016. Και να γίνει εκεί, θα δούμε μετά τι θα γίνει. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έρχεται το Economist, γράφει ένα άρθρο πρωτοσέλιδο. Οι σημαντικότερες εκλογές στον κόσμο το 2024 στην Τουρκία. Και λέει στην ουσία πρέπει να φύγει ο Ερντογάν. Θα δούμε μετά, λέει κάποια πράγματα. Έρχεται η Washington Post, λέει πρέπει να φύγει ο Ερντογάν. Έρχονται οι πράσινοι, το κόμμα των πρασινών κυβερνά στη Γερμανία και βγάζει απόφαση η κεντρική του επιτροπή να καλέσουν τους Τούρκους είτε στη Γερμανία είτε στην Τουρκία να ψηφίσουν την αντιπολίτευση για να φύγει ο Ερντογάν. Τώρα εγώ σας ρωτώ, συγγνώμη αλλά δεν έχει δίκιο ο Ερντογάν να λέει να βγαίνει στα κάγκελα και να λέει να τον Κιλισδάρογλου. Αυτοί θέλουν να σε κάνουν πρόεδρο. Και αντικειμενικά τώρα πιστεύω ότι ο ξένος παράγοντας πρέπει να είναι πιο προσεκτικός, διότι ενώ είναι αμφίβολης αποτελεσματικότητας αυτές οι παρεμβάσεις, δηλαδή δίνουν άλοθη στον Ερντογάν να τα επικαλεστεί και αύριο να παραδώσει την εξουσία. Τελικά με ποιον είναι, με τον Κιλισδάρογλου ή με τον Ερντογάν όλοι αυτοί. Λοιπόν, για να δούμε τι είπε το Economist. Αν η Τουρκία αποπέμψει τον αυταρχικό ηγέτη της, οι δημοκράτες σε όλο τον πλανήτη θα αναθαρρήσουν. Μετά από 20 χρόνια ολοένα αυξανόμενης αυταρχικής διακυβέρνησης, ο Ερντογάν κινδυνεύει με έξωση από τους ψηφοφόρους του. Ο τουρκικός λαός θα ήταν πιο ελεύθερος, λιγότερο φοβισμένος και σε βάθος χρόνου, ζώντας με μεγαλύτερη ευημερία. Μία νέα κυβέρνηση θα αποκαθιστούσε τις ταλαιπωρημένες σχέσεις με τη Δύση. Η Τουρκία είναι μεν μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά με τον Ερντογάν υπήρξε αποσταθεροποιητικός παράγοντας στη Μέση Ανατολή και επεδίωξε στενότερους δεσμούς με τη Ρωσία. Κυρίως όμως σε μια εποχή όπου η κυριαρχία των αυταρχικών ηγετών βρίσκεται σε άνοδο από την Ουγγαρία ως την Ινδία, η ειρηνική απομάκρυνση του Ερντογάν θα έδειχνε στους δημοκράτες παντού ανά τον κόσμο ότι οι αυταρχικοί ηγέτες μπορούν να νικηθούν. Προσέξτε εδώ. Μία νίκη της αντιπολίτευσης θα ήταν επίσης καλή για τους γείτονες της Τουρκίας και υψηλής γεωπολιτικής αξίας για τη Δύση. Η Τουρκία αυτές τις μέρες είναι σχεδόν τελείως αποκομμένη από την υπόλοιπη Ευρώπη, αν και εξακολουθεί τύπης να είναι υποψήφια προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό μπορεί να μην συμβεί ποτέ, αλλά ως πρόεδρος ο Κιλισδάρογλου δεσμεύεται να τιμήσει τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και να αρχίσει να απελευθερώνει τους πολιτικούς κρατουμένους του Ερντογάν. Η Ευρώπη θα πρέπει να ανταποκριθεί με την αναθέρμανση ενός προγράμματος θεωρήσεων βίζας για τους Τούρκους που έχει σταματήσει εδώ και καιρό, επιτρέποντας την πρόσβαση της Τουρκίας στην κοινή ενιαία αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και τη στενότερη συνεργασία μαζί της σε θέματα εξωτερικής πολιτικής. Αυτά πρέπει να βαράνε καμπανάκι στο ΙΠΕΚ, στο δικό μας και στη Λευκοσία. Με την αποχώρηση του ισχυρού άνδρα, το ρήγμα της Τουρκίας με τον ΝΑΤΟ θα αρχίσει να διορθώνεται, το βέτο της στην ένταξη της Σουηδίας στη συμμαχία θα αρθεί. Αυτά τα έχει υποσχεθεί ο Κιλισδάρογλου πιθανόν. Οι σχέσεις με την Αμερική, οι οποίες δηλητηριάστηκαν από την εγκύτητα του Ερντογάν με τον Πούτιν και τις επιθέσεις κατά των κουρδικών δυνάμεων στη Συρία, θα βελτιωθούν. Ωστόσο, μια νέα Τουρκία θα διατηρούσε την πολιτική του Ερντογάν να κινείται σε τεντωμένο σκηνή σε σχέση με την Ουκρανία. Θα συνέχιζε να προμηθεύει την Ουκρανία με μη αποδρομένα αεροσκάφη, αλλά δεν θα προχωρούσε σε κυρώσεις κατά της Ρωσίας, στην οποία στηρίζεται τόσο πολύ στον τουρισμό και το φυσικό αέριο. Πιο σημαντικό ωστόσο από όλα αυτά θα ήταν το μήνυμα που θα έστελνε μια ενδεχόμενη νίκη της αντιπολίτευσης στους δημοκράτες σε όλο τον κόσμο. Σε παγκόσμιο επίπεδο, όλο και οι περισσότεροι επίδοξοι αυταρχικοί ηγέτες υπονομεύουν τη δημοκρατία χωρίς να την καταργούν εντελώς, αλλά κατακρεοργώντας τους κανόνες και τους θεσμούς που περιορίζουν την εξουσία τους. 56 χώρες χαρακτηρίζονται πλέον ως κοινοβουλευτικές απολυταρχίες, εκτιμά μία ερευνητική οργάνωση από τις 40 που ήταν κοντά στο τέλος του πολέμου. Ο κατάλογος θα μπορούσε να αυξηθεί και λέει μια σειρά από άλλους. Άρα, παρέμβαση ευθεία,
Άλλο να γράψεις ένα άρθρο και άλλο να λες να φύγει αυτός και να έρθει αυτός, άλλο να κάνεις μια κριτική, εντάξει, άλλο να λες όμως να φύγει αυτός, και ειδικά το ψήφισμα των Πρασίνων αλλά και τη Washington Post δίνουν όπλα στον Ερντογάν για την επόμενη μέρα. Θα δούμε. Και να έχουμε υπόψη, την άλλη Κυριακή είναι οι εκλογές, 14. Δεν θα παιχτεί τότε το παιχνίδι, στις 28. Παραμονή της επετείου της άλλος της πόλης θα δούμε τι θα γίνει. Φυσικά την πρώτη εικόνα θα την πάρουμε την Κυριακή. Και έρχεται τώρα ο Κιλισδάρογλου, ο οποίος τι λέει? Είχαμε πει αυτά, ότι ετοιμάζουν διαρροές ή αποκαλύψεις για να πλήξουν τον Κιλισδάρογλου. Καταρχάς, τι είπες με τους Αμερικανούς όταν πήγες στην Αμερική? Τι υποσχέθηκες? Τι είπες με τους Άγγλους όταν πήγες στο Λονδίνο? Τι είπες με το ΧΑΝΤΕΠΕ στην αίθουσα της Βουλής? Και εκεί υποψιάζονται το Κιλισδάρογλου ότι τους υπέκλεψε ο Σοηλού τις συνομιλίες. Πιθανόν ο Κιλισδάρογλου να έδωσε κάποιες υποσχέσεις που κάνουν τζιζ στους Κούρδους και τώρα τον απειλούν. Έτσι, βλέπουμε αυτά τώρα, τα παρακολουθώ. Επίσης και για κάποια προσωπικά θέματα μπορούν να το χτυπήσουν με κάποια βίντεο, δεν ξέρω. Τώρα, για κίνδυνο προβοκάτσιας προειδοποίησε ο Κιλισδάρογλου εφόσον η συμμαχία που στηρίζει την υποψηφιότητά του κερδίσει τις εκλογές της 14ης Μαΐου. Ο Υπουργός Εσωτερικών Σουλεμάν Σοηλού δήλωσε ότι αν ο Κιλισδάρογλου κερδίσει τις εκλογές 14ης Μαΐου θα θεωρηθεί πραξικόπημα, και αυτή η αναφορά βρήκε υποστήριξη και από τον επικεφαλής νομικό σύμβολο του Ερντογάν, Μεχμέτ Ουτζούμ. Έντονη ήταν η αντίδραση του Κιλισδάρογλου, ο οποίος ανέφερε ότι αυτή είναι η απόδειξη πως το κράτος δεν πρέπει να το κυβερνάει ένα άτομο. Δηλαδή, πώς εγώ κάνω τα πάντα και αποφασίζω, στείνω κάλπες, αν βγω εγώ εντάξει, αν χάσω τότε αυτό είναι πραξικόπημα? Υπάρχει αυτή η λογική? Βέβαια, όπως ξέρουμε από την ιστορία, αυτή είναι η κλασική λογική ενός δικτάτορα. Χτυπάει τον κόδωνα του κινδύνου μια εβδομάδα πριν τις εκλογές. Μάλιστα ο Κιλισδάρογλου κάλεσε τους υποστηρικτές της υποψηφιότητάς του, προσέξτε, τους είπε: μην βγείτε στους δρόμους το βράδυ, γιατί μπορεί να γίνει εμφύλιος αν κερδίσουμε, για να πανηγυρίσετε τη νύχτα των εκλογών. Όλοι να μείνουν στα σπίτια τους. Άλλωστε, όταν ξημερώσει, θα ξεκαθαρίζουν τα αποτελέσματα και το Ανώτατο Εκλογικό Συμβούλιο θα αναγκαστεί να δώσει τα αποτελέσματα. Διότι αν βγει ο κόσμος για πανηγυρισμούς, ίσως υπάρξουν προκλήσεις, προβοκάτσιες, ίσως βγουν στους δρόμους ένοπλοι, προειδοποίησε. Δίκιο έχει. Ο ηγέτης της αντιπολίτευσης σχολίασε και τις επικρίσεις του Ερντογάν για τις προεκλογικές αναφορές στα κρεμμύδια και τις πατάτες. Μου λένε: γιατί ασχολείσαι με τις πατάτες και τα κρεμμύδια, γιατί κάνεις πολιτική με αυτά τα ζητήματα? Η νοικοκυρά θα πάει να ψωνίσει και βλέπει ότι το κρεμμύδι έχει φτάσει 30 λίρες το κιλό. Η κουζίνα έχει πάρει φωτιά. Εσύ, κύριε Ερντογάν, κάθεσαι στο παλάτι σου. Ζεις μέσα στην πολυετέλεια και στην άλυση. Ο Ερντογάν έκανε δήλωση και είπε, απευθύνθηκε, ξέρετε, με αυτόν τον τρόπο, είναι μεγάλος για τον μπαλκόνι, είναι κορυφαίος. Λέει: καλά, λέει, είναι δυνατόν να αποκαθιλώσετε τον πρόεδρό σας για κρεμμύδια και για πατάτες? Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, επισκέφθηκε ο κύριος Χριστοδουλίδης το Παρίσι, είχε μια συνάντηση με τον Μακρόν. Θεωρείται σημαντική η συνάντηση αυτή και για λόγους πολιτικούς, γεωπολιτικούς και ενεργειακούς. Σημειώνεται ότι η Total έχει τα μισά οικόπεδα, θαλάσσια οικόπεδα, θαλασσοτεμάχια στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Προσδοκά πολλά ο Χριστοδουλίδης από την συμμαχία αυτή με τη Γαλλία, όπως και η Ελλάδα. Και αυτό που επιδιώκει σε πρώτο βαθμό είναι να παίξει σημαντικό ρόλο η Γαλλία στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί επιδιώκει να παίξει ενεργό ρόλο η Ευρωπαϊκή Ένωση στη νέα προσπάθεια που θα αρχίσει, φιλοδοξεί να αρχίσει ο Χριστοδουλίδης για την επίλυση του Κυπριακού. Άρα εκεί θέλει βοηθό αρρωγό την Γαλλία. Επίσης θέλει αρρωγό στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Γιατί? Γιατί στο Συμβούλιο Ασφαλείας η Κύπρος χάνει μάλλον την Ρωσία. Μέχρι τώρα η Ρωσία για δικούς της λόγους ήταν βασικός υποστηρικτής του Κυπριακού στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Θέλει αυτή την απώλεια να την αναπληρώσει.
Και γι' αυτό αυτή η επίσκεψη στο Παρίσι είναι σημαντική. Και υπάρχει και το θέμα της συνεργασίας με τη Γαλλία και σε στρατιωτικό επίπεδο. Ξέρετε, αν και το βούτυρο της Κύπρου το έχει πάρει η Αγγλία με τις 2 βάσεις που διατηρεί, πιθανότατα μια συνεργασία και μια συμφωνία που θα έδινε κάποια δικαιώματα στη Γαλλία, αλλά εδώ πρέπει να σημειώσουμε το εξής, και εν Κύπρο και εν Ελλάδα να έχουμε υπόψη μας ότι ναι, η Γαλλία έχει ισχυρό πολεμικό ναυτικό, ισχυρή πολεμική αεροπορία, είναι πυρηνική δύναμη, αλλά δεν έχει εκτόπισμα τέτοιου μεγέθους να τα βάλει με την, ή μάλλον να υποχρεώσει την Τουρκία να υποχωρήσει απέναντι σε αυτά που έχει βάλει στο πρόγραμμα για την Κύπρο και την Ελλάδα. Αυτό να το έχουμε υπόψη μας. Όσον αφορά την Total, εκεί συμφωνώ, η Total έχει τη δυνατότητα να προχωρήσει το ενεργειακό της πρόγραμμα με την Eni, παρότι πλακώθηκαν τώρα εκεί ο Ταβιάννη και λοιπόν, και να επωφεληθεί η Κύπρος όχι μόνο οικονομικά, εάν προχωρήσει το ενεργειακό πρόγραμμα, αυτό σημαίνει και γεωπολιτική αναβάθμιση της χώρας. Σημειωτέων ότι, αυτό κρατήστε το, τώρα αν βρω χρόνο να μαζέψω στοιχεία, να το θίξουμε μια μέρα ως ένα θέμα, ότι τώρα με την κρίση στο Σουδάν αναδείχθηκε και αποδείχθηκε η γεωπολιτική αξία της Κύπρου. Πόσα αεροπλάνα προσγειώθηκαν στην Κύπρο και μεταφέροντας ανθρώπους που απεγκλωβίστηκαν από το Σουδάν και από την Κύπρο μετά πήγαν προς 10 κατευθύνσεις. Και δεν πήγαν πουθενά άλλο. Η Κύπρος είναι ο κόμβος λοιπόν. Αυτό μάλλον δεν το έχουν αναλύσει σωστά εδώ στην Αθήνα, γιατί αν το είχαν αναλύσει σωστά δεν θα έλεγαν το 1974 η Κύπρος κοίται μακράν, ούτε θα ακολουθούσαν την αυτοκτονική πολιτική που δικαιώνει την Τουρκία και την κατοχή, και όχι μόνο τη δικαιώνει, όχι μόνο η Τουρκία κινείται στην πολιτική των 2 κρατών, πάει να πάρει και την Αμόχωστο και διεκδικεί και τα έσοδα από τις ελεύθερες περιοχές, από την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Λοιπόν, αυτά, να πάμε λίγο και στο επόμενο θέμα να τελειώσουμε. Ο κύριος Δένδιας έδωσε μία συνέντευξη στο NGR. Πριν τη συνέντευξη είδα τον Υπουργό Εξωτερικών της Σερβίας, Ντάτσιτς, να μιλάει σε μία τηλεόραση σερβική. Έδειξε την δυσφορία του απέναντι στην Ελλάδα. Είπε μάλιστα, απορώ πως ακολουθεί αυτή την πολιτική έναντι της Σερβίας ο κύριος Μητσοτάκης, όταν γνωρίζει ότι ο συγγενής του, ο Ελευθέρος Βενιζέλος, τιμάται με έναν σημαντικό δρόμο στο Βελιγράδι που έχει το όνομά του, οδός Ελευθερίου Βενιζέλου. Γιατί συμπεριφέρθηκε έτσι και αναφέρεται στην αποχή της Ελλάδας από την ψηφοφορία για να γίνει το Κωσυφοπαίδιο μέρος του Συμβουλίου της Ευρώπης. Αντί να το καταδικάσει, να πει όχι η Ελλάδα, η Κύπρος είπε όχι, η Ελλάδα είπε αποχή. Και είπε τα εξής λόγια ο Ντάσης. Η Σερβία δηλώνει ξεκάθαρα ότι είναι υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας της Ελλάδας, υπέρ της ακεραιότητας της Ελλάδας στην ξηρά, στον αέρα και στη θάλασσα. Γιατί δεν κάνει την ίδια δήλωση η Ελλάδα για τη Σερβία? Γιατί αν είχε κάνει την ίδια δήλωση έπρεπε να ψηφίσει όχι στην είσοδο του Κωσυφοπεδίου, διότι το Κωσυφοπέδιο με βάση το διεθνές δίκαιο αποτελεί μέρος της επικράτειας της Σερβίας. Παρ' όλα αυτά έδωσε μια συνέντευξη ο κύριος Δένδιας, ο οποίος, προσέξτε τι λέει, δεν θα το διαβάσουμε όλοι, απαντώντας σε ερώτηση για τα 12 μίλια, είπε ότι αυτό είναι κάτι που αφορά την Ελλάδα και τόνισε ότι η χώρα μας έχει τα δικαιώματα που η UNCLOS, η Συμφωνία για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, της δίνει. Αυτό είναι. Δεν είναι κάτι το οποίο θα διαπραγματευτείς με την Τουρκία ή με οποιαδήποτε άλλη χώρα. Διαμήνυσε και σημείωσε. Και με την Ιταλία όταν συζητήσαμε δεν υπήρξε διαπραγμάτευση, και με την Αλβανία όταν συζητήσαμε δεν υπήρξε διαπραγμάτευση, και με την Αίγυπτο όταν συζητήσαμε για αυτό το θέμα δεν υπήρξε διαπραγμάτευση. Για τα 12 μίλια δεν νομίζω, για άλλα δικαιώματα. Η UNCLOS αναφέρει επιλέξει ότι είναι δικαίωμα κάθε χώρας να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα μέχρι τα 12 μίλια. Και αφού το λέγει δεν το κάνουμε δηλαδή. Επίσης, ο Υπουργός Εξωτερικών κατέστησε σαφές
ότι η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να δεχθεί σε κάποια σημεία μικρότερο εύρος στο χωρικό της υδάτων και υπογράμμισε με σαφήνεια το τι θα κάνει η Ελλάδα με τα χωρικά της ύδατα, είναι δικό της αποκλειστικό δικαίωμα. Λοιπόν, τι να πω, εγώ μένω άναυδος, διότι στην πράξη η Ελλάδα άλλα δείχνει. Αφού τα λέμε αυτά, γιατί δεν τα επεκτείνουμε. Πάση περιπτώσει, εγώ είχα υποχρέωση να τα πω αυτά, τα είπε ο άνθρωπος, δεν ξέρω για ποιο λόγο τα είπε, εγώ σας τα ανέφερα και ο καθένας από εμάς να βγάλει τα συμπεράσματά του. Αυτά λοιπόν είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι σε όλους μια καλή βραδιά, εσαύριον τα σπουδαία, καληνύχτα.